Πάμε τώρα στον Γιώργο Ρόρο και την παρέμβαση που έκανε για το θέμα των πλημμυρών στην Πλάζ. Εκεί είναι ένα πολύ περίεργο θέμα, το έχουμε αναδείξει πριν από μερικές ημέρες, γιατί ξαφνικά η Πλάζ πλημμύρισε. Είχαμε λίμνες εκεί. Και δεν υπήρξε κάποια απάντηση από τη Δημοτική Αρχή ουσιαστικά, αλλά βλέπω τον κύριο Ρόρο να επιμένει και καλά κάνει, γιατί θέλουμε απαντήσει σε αυτό. Καλημέρα κύριε Ρόρο, καλημέρα. Καταρχάς, να μας περιγράψετε λίγο το θέμα. Πώς πιστεύετε ότι προκλήθηκε αυτή η πλημμύρα στην Πλάζ? Κοιτάξτε, ήταν επόμενο ότι θα γινόταν αυτό στην Πλάζ, θα δημιουργούνταν δηλαδή λίμνες, από τη στιγμή που από το 2021 που τουλάχιστον που εντοπίσαμε εμείς σαν παράταξη το θέμα το Δημοτικό Συμβούλιο, κάναμε αυτοψία στην Πλάζ και στη συνέχεια φέραμε το θέμα στο Δημοτικό Συμβούλιο, ήταν επόμενο ότι θα γινόταν αυτό σε κάποιο έντονο καιρικό φαινόμενο και κυματισμό που θα είχε η Πλάζ, γιατί η Δημοτική Αρχή και φέτος πήγε αλόγιστα, χωρίς κανένα σχέδιο, δεν έχει εκπονήσει δηλαδή κανένα σχέδιο, δεν έχει πουθενά δηλαδή αυτό το σχέδιο κατατεθεί, πήρε χαλίκια από την Πλάζ, έκανε δηλαδή αμμολυψία ή τέλος πάντων στο χαλίκι που διαθέτει η Πλάζ και πήγε και το τοποθέτησε σε άλλο σημείο της Πλάζ, κυρίως έμπροσθεν του παλιού κολυμβητερίου. Όταν αλόγιστα συμπεριφέρεσαι στη φύση, έρχεται η φύση και σε εκδικείται. Και εδώ είχαμε το φαινόμενο τώρα μέσα από τον έντονο καιρό και τα φαινόμενα του κυματισμού να σχηματιστεί μία λίμνη στην Πλάζ εξαιτίας ακριβώς της αλόγιστης χρήσης που έκανε το προηγούμενο διάστημα η Δημοτική Αρχή. Εμείς το θέμα από το 2021, κάνοντας αυτοψία, βγάζοντας φωτογραφίες κτλ., το φέραμε στο Δημοτικό Συμβούλιο, συζητήθηκε εκεί και στο τέλος καταλήξαμε στο να μας πει ο αντιδήμαρχος, ο αρμόδιος τότε αντιδήμαρχος, καλά, ασχοληθείτε με τίποτα πιο σοβαρό. Εάν πιστεύουν ότι οι παρεμβάσεις έχουν το δικαίωμα να κάνουν αυτοί παρεμβάσεις σε οποιοδήποτε σημείο της πόλης ή στην θαλάσσια περιοχή, χωρίς να δίνουν λογαριασμό σε κανένα, ωραία, μπορούν να το κάνουν. Το θέμα δεν είναι μόνο αυτό, σας διακόπτω, συγγνώμη. Το θέμα είναι ότι εδώ μου λέτε ότι αυτή η παρέμβαση ήταν άκρως επικίνδυνη για την περιοχή και μάλιστα γνωρίζουμε όλοι, γιατί πρέπει να αναδείς κάποιος ο οποίος κάνει αμμολυψία σε κάποιο τέτοιο σημείο, όπως και στα ποτάμια. Πρέπει να υπάρχει κάποιος ειδικός εκεί που να του λέει πώς θα το κάνει αυτό. Ακριβώς. Και γι' αυτό εμείς λέμε ότι οι παρατάξεις του Δημοτικού Συμβουλίου όφυλαν, αν και δεν έχω δει, ίσως και να κάνω λάθος, βέβαια κρατάω μια μικρή επιφύλαξη, δεν είδα να το αναδεικνύει όμως καμία παράταξη από το Δημοτικό Συμβούλιο. Αν κάνω λάθος... Όχι, μέχρι τώρα δεν το έχει αναδείξει καμία παράταξη. Έχουν όμως όλο το δικαίωμα αυτό το θέμα να το φέρουν στο επόμενο Δημοτικό Συμβούλιο ή να ζητήσουν να γίνει Δημοτικό Συμβούλιο, γιατί όταν παρεμβαίνεις με τέτοιο τρόπο στην φύση, έρχεται η ίδια η φύση να στο ανταποδώσει, και το είδαμε το φαινόμενο αυτό που δημιουργήθηκε μια τεράστια λίμνη στο χώρο εκεί της Πλάζ, η οποία έκανε και πάρα πολλές μέρες για να απορροφηθεί το νερό. Η παράνομη αμμολυψία, αν κάνει κάποιος παράνομη αμμολυψία είτε σε εκβολές ποταμού είτε σε θάλασσα κτλ., χωρίς να διαθέτει χωρίς να διαθέτει άδεια, γιατί μπορεί να γίνει και μια αμμολυψία όπου μπορεί να απομακρύνουν φερτά υλικά κτλ. Εκεί έχουν άδειες και προχωράνε μέσω της νομίμου οδού. Όταν κάνει μια παράνομη αμμολυψία, παρεμβαίνει και η κτηματική υπηρεσία και οποιοσδήποτε άλλος κρατικός φορέας είναι υπεύθυνος γι' αυτό.
Επειδή λοιπόν δεν έχει παρέμβει μέχρι στιγμής κανένας, νομίζουμε ότι κάποιοι θα πρέπει να τραβήξουν το αυτί της Δημοτικής Αρχής του κυρίου Πελετίδη, να μην αυθαιρετεί και μάλιστα σε ένα μέρος το οποίο εκατοντάδες, χιλιάδες θα έλεγα λοόμενοι περνάνε από εκεί το καλοκαίρι για να κάνουν το μπάνιο τους και δεν χρειάζεται να παραβιάζεται το μέρος αυτό. Επίσης, να τώρα εδώ υπάρχει άλλο θέμα. Είναι κατά πόσο είναι επικίνδυνη αυτή, δηλαδή αν θα συνεχιστεί καταρχάς αυτή η αμολύψη ή τελειώσαμε, ένα, και δεύτερον ναι, έχετε κάποια πληροφόρηση, δεν ξέρω αν έχετε κάποια πληροφόρηση, και αν συνεχιστεί, πού θα πάει η δουλειά, θα χάσουμε και την πλάζ? Κοιτάξτε, αν συνεχίζεται με αυτό το ρυθμό, ακριβώς θα δημιουργηθεί πρόβλημα στην πλάζ, γιατί από το 21 που το έχουμε αναδείξει το θέμα αυτό, μαζί είχαμε αναδείξει κι άλλο ένα θέμα που είχε γίνει τότε και το ενθυμίστε γιατί το είχατε κιόλας, του είχατε δώσει κι εσείς δημοσιότητα. Έμπροσθεν του κολυμβητηρίου, του παλιού κολυμβητηρίου, πάνε και ρίχνουν μπάζα και μία λάσπη, ένα χώμα λάσπης, προκειμένου να δημιουργήσουν ένα μέρος σαν ακτή για να μπορούν οι λουόμενοι να κάνουν μπάνιο. Όμως αυτά τα υλικά τα οποία μεταφέρουν είναι ξένα προς τη θάλασσα και είναι ξένα προς το τοπίο αυτό. Με αποτέλεσμα, το ενθυμίστε και τα προηγούμενα χρόνια, για ένα δεκαήμερο το κομμάτι μπροστά στο κολυμβητήριο, το παλιό κολυμβητήριο, δεν μπορούσε να πλησιάσει λουόμενος, δεν έκανε μπάνιο, γιατί αυτό το κοκκινόχωμα που φέρνανε, που κάποιος είπε ότι είναι από κάποιες εξκαφές οικοδομών κτλ, γέμιζε, το έπαιρνε μέσα το νερό, με αποτέλεσμα να κοκκινίζει μέχρι να κατακάτσει όλο αυτό το χώμα, να κοκκινίζει όλο το θαλάσσιο αυτό κομμάτι, στο οποίο οι λουόμενοι φυσικά αποφεύγανε να κάνουν μπάνιο. Αυτό έχει και περιβαλλοντολογικές επιπτώσεις στους μικροοργανισμούς και σε όλα αυτά τα οποία αναπτύσσονται τόσο μέσα στις ακτές της πλάζ και του κομματιού αυτού, όσο και έξω από την πλάζ. Γιατί οι μικροοργανισμοί, η ζωή δηλαδή, η θαλάσσια ζωή έχει τους δικούς τους όρους και νόμους, τους οποίους θα πρέπει να αντιληφθεί και να σεβαστεί και η Δημοτική Αρχή του κυρίου Πελετίδη, η οποία λέει ότι είναι αριστερή και τουλάχιστον η αριστερά στα θέματα οικολογίας έχει μια ιδιαίτερη ευαισθησία και ως προς τα θέματα αυτά των αμολυψιών, της καταπάτησης δασών κτλ. Θα έπρεπε λοιπόν να επιδείξει τα ίδια αντανακλαστικά και η Δημοτική Αρχή του κυρίου Πελετίδη. Εμείς τους καλούμε λοιπόν να φέρουν το θέμα. Μια σας έχω στη γραμμή να κάνω και μια ερώτηση πολιτική. Τι θα γίνει με το ΣΥΡΙΖΑ τώρα? Να ολοκληρώσω αυτό και κάντε ό,τι ερώτηση θέλετε. Ωραία, για πέστε μου, ναι. Το θέμα είναι λοιπόν ότι πρέπει να έρθει στο Δημοτικό Συμβούλιο, να συζητηθεί, να σταματήσει αυτή η αμολυψία, γιατί του χρόνου δυστυχώς θα μπαίνουμε στην ίδια διαδικασία, και ας βγαίνουν αρμόδιοι να απαντήσουν από το Δήμαρχο, γιατί είδαμε έναν αναρμόδιο Δημοτικό Σύμβουλο να μιλάει επί παντός επιστητού, χωρίς ο άνθρωπος να έχει και γνώση του αντικειμένου αυτού, μια και το επάγγελμά του είναι άλλο από το αντικείμενο αυτό. Δεν έχει καν σχέση δηλαδή με τα τεχνικά θέματα. Και πιστεύουμε ότι και οι φορείς, όπως το τεχνικό επιμελητήριο, θα πρέπει να πάρει θέση για το θέμα αυτό το οποίο είδαμε να γίνεται στην πλάζ. Πάμε τώρα στο ΣΥΡΙΖΑ. Τι γίνεται εκεί? Θα πάτε πάλι στο 3%? Το ΣΥΡΙΖΑ, κοιτάξτε. Κοιτάξτε, εγώ ποια είναι η άποψή μου, δηλαδή, πώς το βλέπω δηλαδή. Έφυγαν εκεί στην Νέα Αριστερά, τώρα είναι κάτω από 2%. 1,5% έχουν φτάσει. Καλά, θα εξαφανιστούν αυτοί. Τώρα όπως πάει και ο ΣΥΡΙΖΑ με αυτά που κάνουν οι υπόλοιποι, νομίζω ότι είναι τα αφεντικά στο μαγαζί. Θα φτάσουν 3%, να μου το θυμάστε αυτό. Πιστεύω ότι πολύ σύντομα να πριτανεύσει η λογική και να πάμε σε ένα συνέδριο το οποίο θα είναι συνέδριο αντιπαράθεσης θέσεων, όχι προσώπων, όχι εγώ, ούτε live stream, απλά
είναι ένα συνέδριο το οποίο θα αναδείξει τις αρχές της αριστεράς, της ριζοσπαστικής αριστεράς, γιατί πραγματικά ο ΣΥΡΙΖΑ χρειάζεται στην κοινωνία. Φάνηκε το 2015. Θα προλάβετε να το κάνετε αυτό, αργείτε νομίζω. Ασχολείστε με τη Φαγωμάρα. Κοιτάξτε τι έγινε δηλαδή. Έφυγε ο Τσίπρας μετά τις εκλογές, είχε σαν 18,5%. Άρχισαν οι Φαγωμάρες, πέφτανε. Έβγαινε ο Κασελάκης, πάλι Φαγωμάρα. Στραβομουτσούνιαζε εκείνος εκεί ο Φλαμπουράρης. Ο άλλος, ο Φίλης, του βάζει τρικλοποδιές. Αυτοί που νομίζουν το μαγαζί του δικό τους, καταλάβετε τι εννοώ. Τώρα φτάσαμε στο 8,5%. Πού θα πάτε? Έχετε δίκιο, και η βάση και ο κόσμος, ο αγνός του ΣΥΡΙΖΑ, που στήριζε και στηρίζει και με το στερημά του οικονομικά το ΣΥΡΙΖΑ, αλλά και με τις ιδέες του, και συμμετέχει στα κινήματα και σε συλλόγους, συλλογικότητες, παντού. Ο κόσμος αυτός πραγματικά έχει αγανακτήσει με όσα συμβαίνουν στην κεντρική πολιτική σκηνή, και θα έλεγα ένθεν και από τις δύο πλευρές, ότι κάποιοι απέδειξαν ότι είναι πολύ κατώτεροι των περιστάσεων. Απλά τα θέματα αυτά είχαν κρυφτεί, γιατί υπήρχε ένας Αλέξης Τσίπρας, ο οποίος κάλυπτε πολλές από αυτές τις παθογένειες, από αυτά τα υπερβολικά εγώ και από αυτές τις προσωπικές... Τώρα αυτοί έχουν ερωτευτεί το 3%. Δηλαδή το γουστάρουν να έχουν 3%. Το γουστάρουν μάλλον. Δηλαδή έχουν συνηθίσει. Οι φλαμπουράριδες, λέω, και αυτοί οι τύποι. Έχουν συνηθίσει το 3%, δεν δικαιολογείται διαφορετικά. Ακούστε, εγώ έχω ξεκινήσει από το 1,5, αλλά δεν έχω συνηθίσει και ήθελα λέω και εγώ ότι και εγώ από το 1,5% έχω ξεκινήσει, αλλά ήθελα πάντα μια κυβερνόσα αριστερά, η οποία θα έκανε το καλύτερο δυνατό για την κοινωνία, και όχι μια αριστερά η οποία δεν θα ήθελε να ακουμπήσει τα θέματα της κοινωνίας και θα παρέπεμπε το όλο θέμα του σοσιαλισμού και τα λοιπά στη δευτέρα παρουσία. Επειδή λοιπόν δεν εδώ τους φτύνει ο λαός τώρα, γιατί κατεβάζει το ποσοστό και αυτοί νομίζουν ότι ψιλοβρέχει σαν την Πάτρα προχθές. Ναι, ακριβώς είπα ότι υπάρχει μια μεγάλη διάσταση μεταξύ της κοινωνίας, του κοινωνικού ΣΥΡΙΖΑ, αυτού του ΣΥΡΙΖΑ που συμμετέχει ενεργά μέσα στην κοινωνία, στα συνδικάτα, στα σωματεία, στους συλλόγους, στους φορείς, και αυτών οι οποίοι αρέσκονται στο να μπαίνουν σε ατέλειωτες κοκορμαχίες στην κεντρική πολιτική σκηνή, πηγαίνοντας στα πρωινάδικα ή και στα νυχτερινά, δηλαδή δεν έχουν διαφορά, και να αναγάγουν το θέμα της Φαγωμάρας και της προσωπικής πολιτικής σαν κεντρικό θέμα. Δεν ενδιαφέρει κανένας. Όμως να μην το ισοπεδώνουμε όλα. Υπάρχουν και πολλοί ήρεμες φωνές μέσα στο ΣΥΡΙΖΑ. Πούντες αυτές. Υπάρχουν και πρόσφατα ρίχνουν, έχουν τη δική τους φωνή και τα λοιπά. Ίσως ακούστε και σε εσάς τους δημοσιογράφους και σε εσάς, κύριε Φλάμη, αρέσει η Φαγωμάρα και η κακή είδηση. Αν κάποιος πει μια καλή είδηση, δεν θα την προβάλλετε όσο θα προβάλλετε την κακή είδηση. Γιατί δεν παίρνει ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Και επειδή τα κανάλια θέλουν να παίξουν και η δημοσιότητα θέλει να παίξει το κακό, αυτό που είναι πίσω, που λέμε από την κλειδαρότρυπα, πολλές φορές αδικούνται αυτές οι φωνές. Υπάρχουν ήρεμες φωνές, μετρημένες και σωστές φωνές, οι οποίοι προσπαθούν να προσγειώσουν τα πράγματα. Ήδη υπάρχουν αυτή τη στιγμή υποψηφιότητες 3 ατόμων, και νομίζω και του κυρίου Κασελάκη, θα υποβάλει και ο κύριος Κασελάκης. Από εκεί και πέρα θα πρέπει να αντιπαρατεθούν πάνω σε προγραμματικές συμφωνίες και βάσεις, προκειμένου να κατακαλάξει ο κόσμος. Να πω κάτι μια στιγμή. Επειδή είμαστε τώρα, ας πούμε, σε περίοδο προεκλογική για το ΣΥΡΙΖΑ των κομματικών εκλογών, θα κάνω μια πρόβλεψη εγώ, έτσι απλά να το ξέρετε, και κρατήστε το. Έτσι και βγει ο Φάμελος, πόσο είχατε ξεκινήσει, 1,5, εκεί θα φτάσετε. Ακούστε, εγώ δεν συμμερίζομαι την άποψή σας.
Οι άνθρωποι αυτοί που κατεβαίνουν... Πού πάει ο Φάμελος, ποιος το ξέρει το Φάμελο? Οι άνθρωποι, ακούστε με. Ποιος το ξέρει το Φάμελο? Ακούστε με, οι άνθρωποι αυτοί οι οποίοι κατεβαίνουν για πρόεδροι του ΣΥΡΙΖΑ είναι όλοι δοκιμασμένοι, άλλοι περισσότερο, άλλοι λιγότερο. Δοκιμασμένοι είναι, αλλά δεν είναι ικανοί για να φέρουν ποσοστό που φέρει ο Τσίπρας. Ακούστε και για τον Τσίπρα. Το κάνω εγώ και η Αξιόγλου δοκιμασμένη ήταν και έχει πάει 1,5% τώρα. Ακούστε. Εάν σας φέρω λίγο πίσω, ναι εντάξει, αυτοί όμως πήρανε το κομμάτι αυτό της αποστασίας και σηκωθήκανε και πήγανε για να φτιάξουν άλλο κόμμα. Ότι ο Κασελάκης έχει μια άβρα στον κόσμο, την οποία δεν έχει ούτε ο Φάμελος, ούτε ο Φλαμπουράρης, ούτε ο Φίλης. Αυτό σας λέω. Δηλαδή αυτή την άβρα θα τη χάσετε. Θα πάτε 3%, θα πάνε στο Πασόκ τώρα με τον νέο αρχηγό. Χαμός θα γίνει εκεί. Ακούστε, απεδείχθηκε ότι οι εκλογές του Πασόκ δεν του δώσανε αυτό τον αέρα που ήθελε. Πώς δεν του δώσανε? Καλά, να δείτε το επόμενο κάρο. Εδώ θα είμαστε. Ούτε το Πασόκ μπορεί να κόψει τον ομφάλιο λόρο από τα παλιά του αμαρτήματα. Γι' αυτό λέω χρειάζεται η φωνή της ριζοσπαστικής αριστεράς. Γιατί το Πασόκ, αν είδατε ότι ψηφίσαν Βενιζέλο, Σιμίτης και να μην πούμε για τα παρατράγουδα. Ναι, τα ξέρουμε αυτά, αλλά προς το παρόν η μόνη φωνή της αριστεράς που ακούγεται είναι η φωνή που βρίζει ο ένας τον άλλον. Δεν ακούμε τίποτα άλλο. Ο κόσμος όσο και να θέλει να ξεχάσει, δεν ξεχνάει. Ούτε τη διακυβέρνηση του Τσαμαροβενιζέλου που απέλυε κόσμο, που έφερε τα μνημόνια, που πέρασε τους χειρότερους νόμους για τη χώρα, τις απολύσεις τότε που γίνονταν ακόμα και στο δημόσιο τομέα. Αυτά δεν τα ξεχνάει. Ούτε ξεχνάει. Δεν έχω άλλο χρόνο. Ευχαριστώ πολύ, κύριε Ρόλο. Δεν έχω άλλο χρόνο. Να κλείνω με τη δημιουργική λογιστική του Σιμίτη, που το χρηματιστήριο το βούλιαξε και έμεινε ο Κοσμάκης με τις μετοχές και τα μερίδια στο χέρι. Αυτά ο κόσμος δεν τα ξεχνάει. Καλά. Ευχαριστώ πολύ. Καλημέρα. Λοιπόν, πάμε σε διάλειμμα. Ακούμε μερικά διαφημιστικά και τα λέμε σε λίγο. Sky 89,4